24 Ιανουαρίου 1886. Η διακοίνωση των μεγάλων δυνάμεων στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, μετά από τις βουλευτικές εκλογές τον Απρίλιο του 1885, νικητής αναδείχθηκε ο Θεόδωρος Δηλιγιάννης, ο οποίος κέρδισε 185 έδρες από τις συνολικά 245. Τον επόμενο Σεπτέμβριο πραγματοποιήθηκε πραξικόπημα στην πρωτεύουσα της Ανατολικής Ρωμυλίας, τη Φιλιππούπολη. Η Ανατολική Ρωμυλία, που εδαφικά ταυτίζεται με τα εδάφη της σύγχρονης Νότιας Βουλγαρίας, ήταν ένα κρατήδιο υποτελές το Σουλτάνο και που είχε δημιουργηθεί μετά από το Συνέδριο του Βερολίνου το 1878. Συνάμα τότε είχε ανακηρυχθεί το ανεξάρτητο πριγκιπάτο της Βουλγαρίας, που εδαφικά συνέπιπτε με τη σύγχρονη Βόρεια Βουλγαρία και είχε πρωτεύουσα τη Σόφια. Οι πραξικοπηματίες, λοιπόν, ήταν εντεταλμένοι της Σόφιας και ευθύς αμέσως μετά από την ανατροπή της τοπικής διοίκησης, κήρυξαν την ενσωμάτωση της Ανατολικής Ρωμυλίας στη Βουλγαρία. Η εξέλιξη αυτή δημιούργησε μια ενιαία και εύρωστη Βουλγαρία, προκαλώντας την ανησυχία των γειτόνων της και κυρίως της Σερβίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας. Παρομοίως και στην Αθήνα προκλήθηκε αναβρασμός, αφού οι Βούλγαροι είχαν βλέψει στη Μακεδονία και στη Θράκη, όπως άλλωστε και οι Έλληνες. Επιπλέον, έντονος προβληματισμός υπήρχε για το μέλλον των χιλιάδων Ελλήνων που διαβίουσαν στην Ανατολική Ρωμυλία. Έτσι, μαζικές διαδηλώσεις ξέσπασαν στην ελληνική πρωτεύουσα με κύριο αίτημα την κήρυξη του πολέμου στη Βουλγαρία. Ο πρώην πρωθυπουργός και αρχηγός πλέον της αντιπολίτευσης, Χαρίλαος Τρικούπης, πρότεινε την άμεση επίθεση του ελληνικού στρατού στην Οθωμανική Αυτοκρατορία για την απελευθέρωση της Μακεδονίας, πριν προλάβουν να πράξουν κάτι αντίστοιχο οι Βούλγαροι. Ο Δηλιγιάννης απέρριψε το ενδεχόμενο εμπλοκής της χώρας σε πόλεμο, διότι ήταν απροετοίμαστη. Εν τω μεταξύ, τον Νοέμβριο η Σερβία κήρυξε τον πόλεμο στη Βουλγαρία. Οι σερβοβουλγαρικές εχθροπραξίες διήρκεσαν 2 εβδομάδες και οι Βούλγαροι ήταν οι νικητές. Τα βουλγαρικά στρατεύματα όχι μόνο κατάφεραν να αποθήσουν τη σερβική εισβολή, αλλά εισήλθαν επί της σερβικής επικράτειας. Τότε η Αυστρο-Ουγγαρία παρέμβηκε και απείλησε με πόλεμο τη Σόφια, εάν τα βουλγαρικά στρατεύματα δεν αποσύρονταν άμεσα στα προκαθορισμένα σύνορα της βουλγαρικής επικράτειας. Εν τω μεταξύ, οι διαδηλωτές στην Αθήνα ζητούσαν την κήρυξη του πολέμου στη Βουλγαρία, αν και η Ελλάδα δεν συνόρευε με τη χώρα αυτή. Ο Δηλιγιάννης δεν ήθελε να δηλώσει ξεκάθαρα την άρνησή του, γιατί ένα τέτοιο ενδεχόμενο θα είχε πολιτικό κόστος. Έτσι κήρυξε επιστράτευση για να ικανοποιήσει το φιλοπολεμικό αίσθημα των μαζών. Όμως η επιστράτευση αυτή διήρκεσε 8 μήνες. Όλο αυτό το μακρό χρονικό διάστημα τα κρατικά ταμεία έπρεπε να συντηρούν ένα στράτευμα 60.000 επιστράτων, ενώ συνάμα η οικονομία είχε πληγεί με τη στέρηση εισάριθμων εργατικών χεριών. Επιπλέον, η κήρυξη του πολέμου στη Βουλγαρία σήμαινε πως πρώτα τα ελληνικά στρατεύματα θα έπρεπε να εισβάλλουν επί της Οθωμανικής επικράτειας, δηλαδή η Αθήνα έπρεπε να κηρύξει τον πόλεμο στο Σουλτάνο. Φυσικά ο Δηλιγιάννης μπλοφάριζε, αλλά αυτό δεν το γνώριζαν ούτε οι ψηφοφόροι του ούτε και οι μεγάλες δυνάμεις. Εν τω μεταξύ, η εθνική οικονομία καταβαραθρωνόταν μέρα με την ημέρα. Ακολούθως, ο Τρικούπης ανέπτυξε διπλωματική δράση. Ήλθε σε επαφή με τους εκπροσώπους της Αυστρο-Ουγγαρίας, της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας, ζητώντας τους την ενεργοποίηση του άρθρου 23 της Συνθήκης του Βερολίνου. Σύμφωνα με αυτό, προβλεπόταν η διαίρεση της Μακεδονίας σε βιλαέτια, που εάν αυτό επιτυχανόταν θα ήταν ένα βήμα προς την αυτονόμηση των περιοχών αυτών και μάλιστα με ειρηνικό τρόπο. Ωστόσο, η απάντηση των μεγάλων δυνάμεων ήταν αρνητική. Έτσι, σαν σήμερα πριν από 138 χρόνια, στις 24 Ιανουαρίου του 1886 οι αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων επέδωσαν μία διακοίνωση στην Αθήνα γραμμένη σε πολύ αυστηρό ύφος. Μεταξύ άλλων αναφερόταν ότι αυτές δεν θα δέχονταν μία άνευ νόμιμης αφορμής επίθεση της Ελλάδας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. 3 μήνες αργότερα οι μεγάλες δυνάμεις πλην της Γαλλίας επέδωσαν μία νέα διακοίνωση στην Αθήνα απαιτώντας την εντός 8ημέρου διάλυση των επιστράτων. Λίγες ημέρες αργότερα οι μεγάλες δυνάμεις και πάλι δίχως τη συμμετοχή της Γαλλίας προέβησαν στον ναυτικό αποκλεισμό της χώρας, προκαλώντας οικονομική ασφυξία και επισιτιστικό πρόβλημα. Τότε ο Δηλιγιάννης προτίμησε να προβεί σε εξωτερικό δανεισμό, ώστε να αντιμετωπίσει την κρίση. Όμως οι αντοχές της εθνικής οικονομίας είχαν προπολού ξεπεράσει τα όρια τους, οπότε ο βασιλιάς Γεώργιος έπαυσε τον Δηλιγιάννη από την πρωθυπουργία. Τότε πολλοί βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος ανεξαρτητοποιήθηκαν. Νέος προσωρινός πρωθυπουργός ορίστηκε ο επίτιμος πρόεδρος του Αρείου Πάγου Δημήτριος Βάλβης, ο οποίος προσπάθησε να ομαλοποιήσει την πολιτική κρίση. Στις 9 Μαΐου οι πρώην βουλευτές του Δηλιγιάννη υποστήριξαν τον Τρικούπη, ο οποίος απέκτησε κοινοβουλευτική πλειοψηφία και σχημάτισε νέα κυβέρνηση. Την επομένη έληξε και ο ναυτικός αποκλεισμός της χώρας. Σταδιακά ο Τρικούπης διέλυσε τους επιστράτους, δίχως όμως να το ανακοινώσει δημόσια για να μην προκληθούν αντιδράσεις. Ο Τρικούπης και ο Δηλιγιάννης ενήργησαν με διαφορετικό τρόπο αλλά με κοινό κριτήριο, να μην δυσαρεστήσουν το εκλογικό του σώμα.
Ο Τρικούπης όσο ήταν στην αντιπολίτευση ήταν υπέρ της στρατιωτικής δράσης, αλλά όταν ανέλαβε την πρωθυπουργία έπραξε το αντίθετο σιωπηρά. Στον αντίποδα ο Διλιγιάννης, που ως πρωθυπουργός ήταν εναντίον του πολέμου, διατυμπάνησε πως θα έπρατε το αντίθετο θέτοντας τη χώρα σε μία ακόμα δοκιμασία.